καλημέρα, μπες μέσα. Γεια σου, Ανθούλα, έφερα καφεδάκι. Τέλεια. Για πες. Τώρα, να αφήσω τους καφέδες. Πώς πήγε η ψυχοθεραπεία? Κοίτα, θα μπορούσε να ήταν όλα διαφορετικά στον κόσμο εάν κάναμε όλη ψυχοθεραπεία. Δηλαδή, τι εννοείς, ότι είμαστε όλοι τρελοί και χρειαζόμαστε θεραπεία? Όχι, δεν είμαστε όλοι τρελοί προφανώς, αλλά όλοι χρειαζόμαστε θεραπεία. Αν δεν είμαι τρελή, σίγουρα θα με τρελάνεις εσύ με αυτό που ακούω. Εξήγησε μου, τι εννοείς. Κάτσε, θα σου εξηγήσω. Η επιστήμη της μελέτης του ανθρώπινου εγκεφάλου, γνωστή και ως νευροεπιστήμη, έχει αποδείξει ότι ο άνθρωπος είναι σαν άγραφο βιβλίο. Δηλαδή, τα πρώτα χρόνια της ζωής μας είμαστε σαν υπολογιστές, που ό,τι γίνεται γύρω μας το καταγράφουμε, το αποθηκεύουμε στο σκληρό μας δίσκο και εγγράφεται στο συνείδητο νου. Κάτσε και δεν το κόψεις τελείως. Πες μου πιο απλά, τι εννοείς. Να είμαστε σαν computers, που ό,τι σπράττουν με τις αισθήσεις το κάνουν download χωρίς να το επεξεργάζονται, εννοώντας εικόνες, συμπεριφορές και ό,τι συμβαίνει γύρω μας στο περιβάλλον. Α, μάλιστα, κάτι αρχίζω να καταλαβαίνω. Για πες. Μέχρι την ηλικία των 7 ετών καταγράφουμε χωρίς να σχολιάζουμε. Μαθαίνουμε για τη ζωή από τους ανθρώπους που έχουμε δίπλα μας, αυτούς που μας μεγαλώνουν. Μάλιστα. Για δώσου μου ένα παράδειγμα, γιατί σε χάνω πάλι. Αν για παράδειγμα ζεις μέσα σε μια οικογένεια η οποία σε επικρίνει για ό,τι κάνεις, τότε θα μάθεις όχι μόνο να μην εμπιστεύεσαι τον εαυτό σου, ούτε κάτι ίδιο στην κρίση. Θα φοβάσαι πάντα για το αν είσαι αρκετός. Αν όμως ζεις με ανθρώπους οι οποίοι σε ενθαρρύνουν για την προσπάθεια και όχι για το αποτέλεσμα, τότε θα μάθεις πως η αξία σου δεν έχει σχέση με τα επιτεύγματά σου. Άστο. Τώρα το έχω κάνει εικόνα. Θυμάμαι τι κατσάδιασμα έτρωγα μικρή, όταν οι βαθμοί δεν ήταν οι αναμενόμενοι. Στην καλύτερη περίπτωση μου έλεγαν καλό και το 16, αλλά μπορείς και καλύτερα. Γι' αυτό σου λέω πως όλοι χρειαζόμαστε θεραπεία. Οι άνθρωποι κοιτάζουμε τους διπλανούς μας και κυρίως τα ελαττώματά τους. Και επειδή ακριβώς κανένας γονέας δεν είναι τέλειος και κανένας άνθρωπος δεν είναι τέλειος, δεν υπάρχει περίπτωση να μην χρειαζόμαστε θεραπεία. Τώρα που το λες, σκέφτομαι, κάπου διάβασα ότι οι άλλοι είναι ο καθρέφτης μας. Ότι αυτό που βλέπουμε και μας ενοχλεί στον άλλον είναι δικό μας. Θυμάμαι τη μάνα μου με τη γιαγιά μου που σχολίαζαν συνέχεια τη τόνιση. Τη μία η μπουγάδα ήταν αρκετά στραφτερή. Την άλλη αργούσε να ξυπνήσει η τεμπέλα. Γιατί εμένα ο παππούς μου όλο μου έλεγε για το φίλο του τον Νίκο. Πόσο σφιχτοχέρης ήταν. Ούτε έναν καφέ δεν κερνούσε στο καφενείο. Δίκιο έχεις. Θα μπορούσαν λοιπόν να ήταν όλα διαφορετικά στον κόσμο, αν οι άνθρωποι αντί για να κοιτάζουν το διπλανό τους και να σχολιάζουν τα ελαττώματά τους, να δίνουν αυτό χρόνο στον εαυτό τους, να σχολιάσουν τα δικά τους ελαττώματα. Πόσο μάλλον αν προσπαθούσαν να τα βελτιώσουν κιόλας. Πω ρε φίλε, για φαντάσου πόσες εργατόρες παταλάμε για να σχολιάζουμε τους άλλους ή να παίρνουμε προσωπικά ό,τι μας λένε, να τις χρησιμοποιούσαμε για να βελτιώσουμε τον εαυτό μας. Η μαγεία είναι ότι είμαστε όλοι διαφορετικοί. Κανένας δεν μοιάζει με τον άλλον. Όταν ακριβώς μάθουμε να αγαπάμε τον εαυτό μας, τότε θα δεχόμαστε τον άλλον για αυτό που είναι. Αν έχει ελαττώματα, που έχει, είναι δική του δουλειά να τα δουλέψει. Εσύ να κοιτάς τα δικά σου. Ναι, και όπως λένε, είναι βρώμικη δουλειά και κανείς δεν μπορεί να την κάνει για σένα. Πρέπει μόνος σου να κοπιάσεις. Ακριβώς. Πόρε φίλε, τι ωραίος καφές ήταν αυτός. Μιλάμε, νιώθω άλλος άνθρωπος. 50 ευρώ, οι συνεδρίες πληρώματα. Κάνε λίγο σκότο, τι φίλη είσαι.